ένας άνθρωπος που σκύβει το κεφάλι, οι ιδέες του χάνονται. Με το θάνατό του όμως, εγκαθιδρύονται άσβεστες αυτές οι ιδέες που μπορεί να είχε. Με το θάνατό της βέβαια υπήρχε και ο μαρασμός του πολιτισμού. Κράτησε αρκετά χρόνια μέχρι την αναγέννηση. Είδαμε πόσες γυναίκες μέσα σε αυτόν τον μαρασμό θανατώθηκαν επειδή είχαν μια ιδέα διαφορετική ή έναν λόγο που ξεπερνούσε την ατομική σκέψη και τις αποκαλούσαν μάγισσες. Μακάρι να μπορούσα το επίπεδο που έχω φτάσει, την υπατία, να καταφέρω να το φτάσω ή να το ξεπεράσω με ένα άλλο βιβλίο. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι έτσι να συνομιλήσουμε, μια ωραία ζεστή παρέα είμαστε. Μια ερώτηση μόνο ήθελα. Αφού μας είπατε ότι ήταν ελάχιστες οι πληροφορίες για την υπατία, ποιο ήταν το έναυσμα, δηλαδή πώς σας ήρθε η ιδέα να γράψετε για μια προσωπικότητα που δεν ήταν ούτε καν προβεβλημένη? Χρειάστηκε τόση πολλή έρευνα για να... Ναι, πώς μπήκε η σκέψη και η ιδέα στο μυαλό σας? Μου κίνησε την περιέργεια στο λεξικό ο όρος υπατία που έλεγε νεοπλατωνική φιλόσοφος εκτελέστηκε από παραβολάρους. Αυτό ήταν η αρχική ιδέα που μου κέντρισε το ενδιαφέρον να αρχίσω να ψάχνω και να γράφω. Γιατί μια γυναίκα να κυνηγηθεί, έτσι υποθέσουν, και γιατί να γνωρίζουν μόνο οι μαθηματικοί, επειδή ήταν και μαθηματικός, κάποιους κανόνες που είχαν διασωθεί και που στα μαθηματικά ακόμα και σήμερα διδάσκονται πάνω σε αυτές τις βάσεις. Γιατί δεν υπάρχει ένα άλλο σύγγραμμα. Και επέρομαι κιόλας, γιατί ήμουν ο πρώτος Έλληνας που ασχολήθηκε και έβγαλε μυθιστορηματικά ένα βιβλίο για αυτή την προσωπικότητα, ενώ υπήρχαν μικρές αναφορές, δοκιμιακός λόγος, ίσως με το πολύ 10 σελίδων για το βίο της, και πάνω εκεί άρχισα να βασίζομαι λίγο και να ψάχνω και να από συγγράμματα του 6ου αιώνα μετά Χριστόν μέσα στη βιβλιοθήκη, λέξη, παράγραφο, να μπορέσω να συγκεντρώσω ένα υλικό που βέβαια, όπως είπε και η κυρία Γραβιού, βασίστηκε σε μια μυθοπλασία του βιβλίου για να μπορέσει να βιβλιοθεί. Συγγνώμη, βρήκατε δηλαδή στην βιβλιοθήκη του 6ου αιώνα μετά Χριστού συγγράμματα. Συγγνώμη, εδώ στην Εθνική Βιβλιοθήκη. Στην Εθνική Βιβλιοθήκη, σε μικρά συγγράμματα σκόρπια, τα οποία ψάχναμε επί ένα χρόνο με τη φίλη που με βοήθησε, να βρούμε πιο σχετικές πληροφορίες που να βασίζονται πάνω στην ιστορικότητα. Πήρατε άδεια, γιατί αυτά δηλαδή ήταν του 6ου μετά του αιώνα ή ανατυπωμένα. Ναι, ό,τι έχει περισσωθεί από συγγράμματα τέτοια έχουν περισσωθεί και υπήρχαν στην Εθνική Βιβλιοθήκη. Ναι, σας λέω, ήταν ένα ταξίδι δηλαδή που αν δεν το ζήσεις δεν μπορείς έτσι να το νιώσεις. Ίσως τα παιδιά που γράφουν ή κάποιοι άλλοι που γράφετε να μπορείτε να καταλάβετε λίγο και να πιάσετε ότι είναι μαγεία. Είναι μαγεία. Μπορεί και κάποιος να βαριέται ακόμα και να διαβάσει και να φτώσει κάτι άλλο που θέλω. Για να περισσώσουμε, όπως είπε ο κύριος Δαμιανός, λίγο το βιβλίο, γιατί φθήνουν οι εποχές μας. Έχουμε γιορτές. Δηλαδή, γιατί να μην κάνουμε δώρο μαζί με τα λουλούδια, ένα από τη γλυκά και ένα βιβλίο. Τα γλυκά θα φαγωθούν και μακάρι τα βιβλία, αγαπητέ Γιώργο, να ήταν από σοκολάτα φτιαγμένα να βγάζουν.
ένα βιβλίο δεν είναι ακριβό. Δηλαδή ένας άνθρωπος θα κάτσει να γράψει 3 χρόνια, 2 χρόνια, 5 χρόνια ένα βιβλίο. Είναι το χειροκρότημά του το να μπορέσουν κάποιοι άνθρωποι να συνταυτιστούν με τη γραφή του και να πούνε ναι, μου άρεσε, δεν μου άρεσε, τι βλακεία έγραψε, τι ωραίο ήταν, είχε μια ωραία παράγραφο, μια ωραία σελίδα. Δηλαδή αυτό το μοίρασμα είναι ο εικόνας. Και 10, 12, 15 ευρώ μέσα στον χρόνο ένα βιβλίο να το κάνουμε δώρο και να μείνει και σε μια βιβλιοθήκη, ενώ οι πάστες θα φαγωθούν και θα τρέχουν μετά να την αντίσουν. Κάνουν και κακό. Κάνουν και κακό. Είναι πιο ακριβώς από τα βιβλία οι πάστες. Ναι, εντάξει. Πάνω σε αυτή τη λογική, αστειευόμενο το λέω, ότι είναι μια καλή στήριξη να κάνουμε και δώρα βιβλία. Εγώ έχω μία απορία, δεν την έχω βασικό. Είχε τόσους μαθητές, ούτε ένας δεν έγραψε. Παραδείγματος χάρη, λέτε τώρα στα μαθηματικά ότι κάνουν μάθημα στηριγμένοι στα θεωρήματα της Ιππατίας ή που ασχολήθηκε με την αστρολογία, έτσι δεν είναι. Ναι. Γιατί δεν έγραψε κάποιος, παραδείγματος χάρη, ο Πλάτωνας έγραψε για τον Σοκράτη. Γιατί δεν γράψαν για την Ιππατία? Πιθανόν να είχαν γράψει και να έχουν χαθεί, να έχουν καταστραφεί, γιατί κάψανε τη βιβλιοθήκη. Τα μαθηματικά μείνανε οι τύποι των μαθηματικών, γιατί κάποιοι είχαν διδαχθεί από την Ιππατία και μπορέσαν και το μεταλαμπαδεύσαν. Δηλαδή, μπορέσαν να το διδάξουν μετά. Είχαν ιδέες δικές τους, Άρα επειδή συμβάστηκαν τα μαθηματικά. Και ίσως αυταποδιδακτικά. Για την αστρονομία. Εφόσον την κάψανε σαν μάγισσα και ειδωλολάτρησαν, φοβόντουσαν οι μαθητές της. Κυνηγήσαν και τους μαθητές της. Γιατί και αυτοί ήταν. Έγινε διωγμός. Άδειασε η Αλεξάνδρεια από όλο το πνεύμα που υπήρχε. Δηλαδή είχαν εντυπώσεις περιουσίες. Ο ελληνικός ιδεαλισμός έπεσε, παγώθηκε, εξαφανίστηκε, δηλαδή και άλλοι που ήταν εκεί φιλόσοφοι, οι αστρονόμοι, οι μαθηματικοί, φύγανε στην Ελλάδα, δηλαδή επιστρέψαν, άδειασε η Αλεξάνδρεια, κυνηγήθηκαν. Μα και στην Ελλάδα κυνηγήθηκαν. Ναι, ήταν μια εποχή φανατισμού. Εκεί όμως πιο πολύ, εκεί σκοτώθηκαν και 2 αριανοί που ήταν της αίρεσης του Αριανού με τον ίδιο τρόπο, τους κόψανε κομμάτια με τις αχιβάδες. Ήταν ο τρόπος θανάτου σας. Ναι, το χτίσανε αχιβάδες και μόνισαν σαν ξεράφια. Και την Ιππατία ακριβώς έτσι την μιλήσανε και στο Κίναρο το προάστιο σαν λάμπαρα φέρανε τα κομμάτια της Εσποτές με μέτρο που τα κάψανε σε μια πύρα. Βεβαίως η ταινία αγωγά δείχνει το θάνατό της με έναν πολύ πιο ίδιο τρόπο για να μην θυγεί ο σύγχρονος χριστιανισμός, δηλαδή να μπορέσουμε. Δεν θίγεται. Βλέπουμε πώς στηρίχτηκε και πώς εδραιώθηκε ο χριστιανισμός, έτσι. Όπως και πολλές θρησκείες θα λέγαμε, που γίνανε κλίματα. Και αργότερα στο Μεσαίωνα η Ιερά εξέτασε αυτό. Γιατί η θρησκευτική εξουσία πολλές φορές είναι ισχυρότερη από την πολιτική εξουσία. Και στο Βυζάντιο αυτό ίσχυε. Ο Θεοδόσιος ήταν ο καταστροφέας του ελληνικού πνεύματος. Ακριβώς. Και αυτά δεν διδάσκονται στα σχολεία του πουθενά. Και δεν καταλαβαίνω γιατί. Άρα λοιπόν τι εξουσία έχει και σήμερα. Γιατί σήμερα αρέσκονται να παρουσιάζουν το Ισλάμ στη θρησκεία, την πολεμική, την βάρβαρη, και ότι ο χριστιανισμός ουδέποτε έκανε τέτοια κλίματα, αλλά το Ισλάμ είναι θρησκεία. Και το Ισλάμ, αν ρωτήσεις τώρα ή Μα κύριε Μητσό, όλες τις θρησκείες έχουν περάσει κοντινές εποχές. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ιστορικό το μυθιστόρημα. Ναι, στηρίζεται σε ιστορικά γεγονότα. Βέβαια με αρκετή μυθοπλασία, με δευτερεύοντες και τριδεύοντες χαρακτήρες μέσα, για να στηριχτεί η ιστορία των βασικών πρωταγωνιστών.
και να δείχνει και ο χαρακτήρας της βέβαια, με τις άλλες γυναίκες που τις προστατεύει, ο ανθρωπισμός της, δηλαδή δεν μπορούμε να τα βγάλουμε στο όνομα. Θέλω να ρωτήσω ότι όταν τελειώσατε το βιβλίο, μόλις το γράψατε, τι σκέψεις είχατε? Δεν άκουσα Όταν τελειώσατε το βιβλίο, το γράψιμο, τι σκέψεις είχατε? Πολύ ωραία ερώτηση. Μια θλίψη. Μια θλίψη γιατί τέλειωσε το γράψιμο αυτό και μία αναστάτωση για το τι άλλο θα μπορούσε να βρεθεί που θα είναι εισάξιο αυτού του βιβλίου για να μπορέσω να φτάσω το επίπεδο που το έφτασα. Για έναν συγγραφέα, κοριτσάκι μου, είναι πολύ δύσκολο όταν κάνει μια επιτυχία και νομίζω δεν είναι μόνο στο συγγραφιλίκι, είναι και σε έναν πίνακα ζωγραφικής, είναι και σε ένα τραγούδι, είναι και σε οποιαδήποτε άλλη μορφή τέχνης, όταν φτάσεις σε ένα σημείο να μπορέσεις να το φτάσεις τη δεύτερη φορά ή και να το ξεπεράσεις ακόμα. Ο πύχης είναι ψηλά. Ο πύχης είναι ψηλά. Λίγο το έφτασα την υπαρχία με το έργο «Λιπεσάνορες», οι γυναίκες που εγκαταλείπουν τους άντρες, που μιλάει για τον πόλεμο της Τρίας, ειδωμένο μέσα από τις γυναίκες και όχι μέσα από τους ήρωες. Είναι μια άλλη μορφή. Και υπάρχουν τέτοια στοιχεία. Είναι βασισμένο, ναι, στα ομηρικά έπι, στην Ηλιάδα. Τα στοιχεία που πάρθηκαν είναι από τα ήδη καταγεγραμμένα, αλλά με μια έτσι ευελιξία γραφής εγώ, έβαλα να τα αποδίδουν οι γυναίκες. Οι γυναίκες που σταθήκαν δίπλα στους ήρωες, τους άντρες, τους βασιλιάδες, έτσι, οι ερωμένες τους, οι γυναίκες τους. Και αυτό το βιβλίο είχε μια καλή αποδοχή από τον κόσμο, γιατί ενώ ήταν γνωστή η ιστορία, ήταν υπομένη μέσα από τη γυναικεία ψυχή, μέσα από τα γυναικεία μάτια, το πώς ζήσανε όλη την καταστροφή που γίνανε, τους πήρανε μετά γέρας οι Έλληνες. Ναι, ήταν και αυτό ένα όμορφο ταξίδι. Και τώρα στα επόμενα. Τώρα στα επόμενα. Τώρα στοιχεύουμε Τώρα για κάτι παραπάνω.